Στο προηγούμενο επεισόδιο του Χωσέ Αρμάντο, ο τυφλός έρωτας, ο Χωσέ Αρμάντο τυφλώνεται και η Μαρία Χουάνες ανακαλύπτει τον έρωτα της Καρλώτας με τον Χωσέ Αρμάντο. Άπονη ζωή μας πέταξε στους δρόμους την άκρη μας αδίκησες. Δούρα! Έλα εδώ που θέλω να σου πω. Μάλιστα κυρία, 2 λεπτάκια. Γιατί καθαρίζω. Και δεν μπορώ άλλο με αυτές τις δουλειές. Άντε παιδί μου, γρήγορα. Έρχομαι, μάλιστα. Πείτε μου. Θα σου δώσω ένα ποσό και θέλω να φύγεις από τη ζωή του άντρα μου. Όσα θέλεις. Μα όχι! Τι λέτε, αν είναι δυνατόν! Εγώ δεν μπορώ να δεχτώ τίποτα από αυτά! Εγώ δεν μπορώ να αφήσω με τίποτα τον Κάρλο, τον Χωσέ Αρμάντο! Είναι ο έρωτας της ζωής μου, σας λέω! Σας παρακαλώ, κύριε, καταλάβετε με! Δεν θέλω λεφτά, δεν θέλω, δεν μπορώ να τον αφήσω! Μη σας λέω! Πάμε καλά λοιπόν! Τότε θα νιώσεις την αργή μου! Παρακαλώ! Τώρα δεν πάνε εκεί! Έχω μια ρωσίδα στο σπίτι μου που είναι παράνομα στη χώρα. Παρακαλώ πολύ, Ελλάδα, να τη μαζέψετε, δεν αντέχω άλλο. Εν τω μεταξύ, ο Χωσέ Αρμάντο αποτυπώνει τις σκέψεις του χαρτί. Γράφει ποίηματα για να αφήσει το μυαλό του να καλαϊδίσει. Εσύ είσαι, Καρλώτα? Ο νιώθω, είσαι εσύ. Εγώ είμαι, άντρα μου. Θα πρέπει να σου πω κάτι πάρα πολύ λυπητερό. Αυτές μέρες φυλάκι τώρα, σε παρακαλώ, που σε βλέπω. Άκου να σου πω. Λοιπόν, θα πρέπει να αναγκαστώ να φύγω από τη χώρα, γιατί η γυναίκα σου, η Μαρία, ναι, αυτή με έδιωξε, φώναξε το αλλοδαπών. Το πιστεύεις, πες μου? Τι μου το κάνεις αυτό? Όχι τώρα, σε παρακαλώ. Σε χρειάζομαι όσο ποτέ. Ναι, πρέπει όμως. Είναι αναγκαστικό. Αυτό το λουλουδάκι μυρίζει υπέροχα. Πάρε το μεταγιόν μου, να με θυμάσαι. Δεν πιστεύω. Αυτό ήταν το αγαπημένο σου μεταγιόν. Μα δεν μπορώ να το έχω άμα δεν είσαι δίπλα μου. Πρέπει να το πάρεις, πρέπει. Δεν το πιστεύω. Είναι τέλειο, αγάπη μου. Μην με ξεχάσεις ποτέ. Σε λατρεύω. Θα έρθω να σε πάρω. Σ' αγαπώ. Θα σ' αγαπώ για πάντα. Να με θυμάσαι. Δεν είσαι Αχ, τι βάσανα. Γιατί κλαις, Καρλώτα, αγαπημένη μου? Γιατί κλαις, Καρλώτα, αγαπημένη μου? Έλα, παιδί μου, εδώ πέρα. Πρέπει να σου πω κάτι. Ναι, το ξέρω, αλλά πρέπει να σου πω κάτι. Η μητέρα σου, αν και είναι πολύ καλή γυναίκα, δεν αντιλέγω, αλλά με ανάγκασε να φύγω από τη χώρα. Τι λες? Ήξερα ότι δεν είναι τόσο καλή μητέρα, αλλά όχι και έτσι το παράκανε. Ω, Κρίστοφερ Πελίγκο, ξέρω πόσο μου συμπαραστέκεσαι, αν και είσαι γιος της απαράδεκτης αυτής γυναίκα που με έδιωξε, αλλά επίσης είσαι και γιος του αγαπημένου μου Χωσέ. Love. I love you. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, καλή μου Καρλώτα. Όμως και εγώ σ' αγαπάω και ξέρω ότι σου συμπαραστέκομαι. Μου έχεις κάνει τα πάντα. Εσύ με μεγάλωσες. Έχεις κάνει τα πάντα στη ζωή μου. Ήσουν η αρχή και το τέλος και θα παραμείνεις ένα σημαντικό κομμάτι της ζωής μου. Είσαι πάρα πολύ συγκινητικός. Έλα να σου κάνω μια αγκαλίτσα.
Με συγκίνησες πάλι, μούλικο. Λοιπόν, άντε σ' αφήνω τώρα. Φεύγω. Δεν το πιστεύω, πάω στην ξενιτιά στη χώρα μου, στη Ρουσία. Φεύγω να πάω πάλι εκεί. Που από μικρή τα βάσανα με Δεν έκανε. πειράζει. Εγώ θα σε έχω πάντως να ξέρεις πάντα βαθιά μες στην καρδιά μου. Και πάλι με συγκινείς. Σε ευχαριστώ. Φιλιά, θα σ' αγαπώ για πάντα. Έτσι λοιπόν η Καρλώτα μαζεύει τα πράγματά της και φεύγει. Με ένα σωρό αναμνήσεις, γλυκές και πικρές, αναγκάζεται να αποχωρήσει. Αναγκάζεται να αποχωρήσει. Μια γυναίκα Φεύγει μια σωστή κυρία. Τα φιλιά της σβήνουν να συμφέρει ιστορία. Μια γυναίκα. Καρλώτα! Αγάπη μου. Ήρθα για ένα τελευταίο αποχαιρετισμό. Πού είσαι? Δεν το πιστεύω, αγάπη μου. Εσύ. Ένα φιλί τελευταίο. Λαλαλα. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Λοιπόν, φεύγω. Παίρνω τα πράγματά μου. Σ' αγαπώ. Και έτσι κλείνει άλλη μια ενότητα στο Χωσέ Αρμάντο, ο τυφλός έρωτας.